στην ουσία δείχνει την εσωτερική του ανασφάλεια. Έχει δική του ανάγκη, έχει δικά του κενά. Αυτά τα κενά πώς θα τα γεμίσω? Πώς? Με παρατηρήσεις? Δεν γεμίζουν. Με μαλώματα? Αντίδραση θα έρθει. Με φωνές? Το αντίθετο θα πετύχω. Τι έκανε ο Θεός μας, ο πατέρας της παραβολής αυτής? Αγκαλιά, φιλιά, πλύσιμο, καθάρισμα, δαχτυλίδι, παπούτσια καινούρια, ρούχα, αρώματα, γλέντι, τραγούδι, χορός, ευχάριστη ατμόσφαιρα, συμφωνίες, ευτυχία. Παιδί μου, σ' αγαπάω, νιώσε το ότι σ' αγαπάω. Νιώσε ότι σ' αγαπάω και μέσα σε αυτή την αγάπη, μέσα σε αυτό το φως, μέσα σε αυτό το γλέντι, ό,τι έκανες σβήνει, όλα τα αμαρτήματα σβήνουν, λιώνουν μέσα στο φως. Το φως αυτής της αγάπης, το φως αυτό το γλυκό, το καθαρτικό, που καθαρίζει, που εξαγνίζει, που μαλακώνει, αυτό το φως σβήνει όλα τα αμαρτήματα και δεν θες μετά να κάνεις αμαρτίες, γιατί είσαι γεμάτος, πλήρης, αναπαυμένος. Ήρθε τελικά ο άλλος ο γιος, ο καλός ο γιος που ήταν στις δουλειές του, γυρίζει, βλέπει στο σπίτι φώτα, ενθουσιασμοί, χοροί, θορύβους. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά? Βρίσκει κάποιον, τι γίνεται εδώ? Τι κάνουνε στο σπίτι? Α, του λέει ένας, ήρθε ο αδερφός σου και ο πατέρας σου χάρηκε πάρα πολύ που τον παρέλαβε λέει υγιαίνοντα και κάνει για χάρη του τραπέζι. Μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση αυτή η φράση που λέει ότι τον παρέλαβε λέει υγιαίνοντα. Και ρωτώ και λέω, κάτσε, πώς τον παρέλαβε υγιαίνοντα, αφού αυτός ήταν φουτυγμένος στην αμαρτία? Και λέει, τον παρέλαβε υγιή. Ναι, γύρισε αμαρτωλός, αλλά η ψυχή του είχε ένα υγιές κομμάτι. Και το υγιές κομμάτι ήταν αυτό. Η μετάνοια του, η αληθινή σχέση που είχε με τον πατέρα του. Είχε κάποτε αυτός μάλλον δεθεί με τον πατέρα του. Είχε αληθινό δεσμό ουσιαστικής και βαθιάς και ειλικρινούς επικοινωνίας. Και αυτό τον έκανε και γύρισε. Είχε κάτι υγιές αυτό το παιδί. Και ας ήταν στην αμαρτία. Ήταν φιλότιμο μάλλον. Ήταν καλοδιάθετο, καλοπροαίρετο, ωραία ψυχή. Αμαρτωλή ψυχή, όπως και εσύ και εγώ, έτσι, μην το ξεχνάς αυτό. Αλλά ωραία ψυχή. Ο άλλος ήταν όχι αμαρτωλός, αλλά περίεργη ψυχή. Παράξενη ψυχή. Δεν μπορούσε να χαρεί, δεν μπορούσε να μοιραστεί, δεν μπορούσε να ζήσει την ευτυχία του άλλου. Να κάνει τον άλλον δικό του. Ζήλευε, ανικανοποίητος. Κατά βάθος αυτός ήταν πολύ άσωτος. Γιατί ήταν τελείως τυπική η σχέση του με τον πατέρα του και το μυαλό του ήταν αλλού και δεν ήταν σε αυτή την αγκαλιά και σε αυτή τη ζεστασιά. Έτσι θα αλλάξει κάποιος, αν αλλάξει. Μπορεί και να μην αλλάξει. Εντάξει, δεν σου πέφτει λόγος τελικά τι θα γίνει με τον καθένα. Δεν νομίζω να καίγεσαι για τη σωτηρία του δικού σου ανθρώπου, όσο καίγεσαι να γίνει το πράγμα όπως το θες εσύ. Γιατί αν κανείς καταλάβει το Θεό, και ειδικά αν καταλάβει αυτή την παραβολή, το πρώτο που μπορεί να κάνει και βασικότερο νομίζω είναι αυτή η λέξη, να ηρεμήσει. Να ηρεμήσει. Ηρεμία, ησυχία μέσα στην ψυχή μου, εμπιστοσύνη απόλυτη στο Θεό μου. Αν έστω και λίγο αμφιβάλλω ότι ο Θεός μπορεί να κάνει τα πάντα για να σώσει τους ανθρώπους και το δικό μου άνθρωπο, αν έστω και λίγο αμφιβάλλω ότι η αγάπη του Θεού είναι πολύ μεγαλύτερη από τη δική μου, τότε είναι πολύ φανερό ότι στην πραγματικότητα δεν καίγομαι για τον άνθρωπό μου όσο καίγομαι να γίνει το δικό μου. Εντάξει, συνέχισέ το, ταλαιπωρήσου, ταλαιπώρησε και τους άλλους, βράστε στο ζουμί σας, συνεχίστε τα ίδια λάθη, ματώστε μύτες, χτυπηθείτε, πλακωθείτε, παρεξηγηθείτε, κάντε ό,τι θέλετε. Δεν είναι όμως αυτό το ήθος που βγαίνει από αυτή την παραβολή.